Όλοι. Λοιπόν, ο κύριος Δημήτρης Κυριακόπουλος είναι στέλεχος στο ποτάμι. Κύριε Κυριακόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Πρωτοσάλτε. Ελπίζω η καλή σας διάθεση να μην οφείλεται στη χθεσινοβραδινή βραδιά. Όχι, καθόλου. Τα έχω ξεκαθαρίσει αυτά, κύριε Κυριακόπουλε. Εγώ θα χαιρόμουν να προχωρήσει ο Ολυμπιακός και θα το πανηγύριζα αν δεν, και τι δεν είμαι Ολυμπιακός. Αυτά τα έχω ξεκαθαρίσει μέσα μου. Είμαι στα 51 μου πια, κύριε Κυριακόπουλε, και έχω ξεκαθαρίσει τι είναι η βούρτσα και τι είναι το άλλο. Δόξα τον Κύριο. Σας ευχαριστώ πολύ για την βοήθεια που μου προσφέρετε. Πείτε μου και σας παρακαλώ, ήσασταν υπεύθυνος εκεί στην εκστρατεία που έκανε το ποτάμι στην Κρήτη. Πόσα σας κόστισε? Ελπίζω να συνεχίζει να είμαι. Πόσα σας κόστισε αυτή η περιοδία, πείτε μου? Ναι. Όπως ανακοίνωσε και το ποτάμι, κόστισε περίπου 4.500 ευρώ, νομίζω. Δεν έχω μπροστά μου τα στοιχεία. Πόσες μέρες? 2 νύχτες. 3 μέρες, 2 νύχτες. Ναι. 4.500 ευρώ, τα οποία δαπανίσατε μεταφορικά, φαντάζομαι, μετάβαση στην Κρήτη, επιστροφή, που αλλού? Ναι, ήταν η μεταφορά μας αεροπορικό στην Κρήτη, το βανάκι που νοικιάσαμε για να κάνουμε το γύρο του νησιού, η εταιρεία που ανέλαβε να φτιάξει την εκδήλωση, δηλαδή κάποια μικρόφωνα, ένα stage κτλ. Όπως γνωρίζετε. Και από εκεί και πέρα ελάχιστα χρήματα σπαταλήσαμε για φαγητό, γιατί οι περισσότερες φορές η Κρήτη είναι πολύ φιλόξενη και όπου τολμήσαμε να προσπαθήσουμε να πληρώσουμε. Σας κεράσανε. Αυτό τώρα ναι, ακούω ότι ξοδέψατε κάπου 50-100 χιλιάρικα από κάτι χορηγούς που έχετε, οι οποίοι σας πατρονάρουν για να δημιουργήσετε πρόβλημα στην πολιτική κατάσταση του τόπου. Βέβαια, και 5 χιλιάρικα πήρατε εσείς για να με βγάλετε σήμερα το βρει στο ραδιόφωνο. Λοιπόν, με τέτοιους όρους δεν μπορώ να συνεχίσω την κουβέντα. Καλημέρα σας, να είστε καλά. 4.500 ευρώ συνεπώς αυτή η περιοδία στην Κρήτη. Μάλιστα. Να είστε καλά, κύριε Κυριακόπουλε, καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν,